Μπορώ να πω σχεδόν με βεβαιότητα πως το σημερινό ραντεβού είναι αυτό που περιμένουν περισσότερο από οτιδήποτε άλλο οι απανταχού φίλαθλοι. Τόσες ομάδες, τόσες φιλοδοξίες, αν και μόνο λίγες από αυτές τελικά θα ευοδοθούν. Αυτή βέβαια είναι και η φύση του παιχνιδιού και ένας από τους λόγους που το κάνουν τόσο συναρπαστικό. Ένα υπέροχο γήπεδο όπου χαίρεσαι πραγματικά να βλέπεις ποδόσφαιρο. Και όπως βλέπετε, έχουμε ήδη αρχίσει. Και κάνει σουτ. Σαν να παγώσαν όλοι εδώ για μια στιγμή. Με την επιμονή του και τη συνεχή πίεση που ασκεί, κατάφερε να κερδίσει την μπάλα και να απειλήσει τον goalkeeper. Είναι οφθαλμοφανής η παράβαση εδώ. Θα μπορούσε εύκολα να είχε δει την κάρτα, όμως ο διαιτητής αποφάσισε να είναι ποιητής. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Μωρίτα. Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Ευκαιρία για αντεπίθεση τώρα. Α, δεν τη φτάνει αυτό. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Κουντέ ξανακερδίζει την μπάλα. Γιώργο, έως αυτό το σημείο έχεις εντοπίσει κάποια σημαντικά στοιχεία? Θεωρώ πως και οι δύο προπονητές δεν θέλουν ακόμα να πάρουν κάποια ρίσκα. Ψάχνει για γκολ. Σωστά απομακρύνει. Τώρα θα πρέπει κάποιος να βάλει την μπάλα κάτω. Φόντεν. Μωρίτα. Τελικά, ο αντίπαλος θα κερδίσει σε αυτή τη μονομαχία. Καταφέρνουν και αναχαιτίζουν την επίθεση. Με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ. Αστόχησε στο σουτ. Πολύ θεαματική αυτή η αντεπίθεση. Παραλίγο να αποδώσει και καρπούς. Μπράβο τους. Και κάνει πάσα πίσω στον goalkeeper του. Πολύ επικίνδυνη πάσα. Παίζει με τη φωτιά. Το αποτέλεσμα είναι στο 0-0 ακόμα. Η παράβαση υπέπεσε στην αντίληψη του διαιτητή και την καταλογίζει. Μωρίτα. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Φόντεν. Φίγκο. Έξυπνη η πάσα του. Διαβήτης η παλιά του. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Δοκίμασε να πάει μέχρι τέλους. Αλλά ο αμυνόμενος είχε άλλη. Και πάει για τον γκολ. Μπράβο του. Από το τίποτα κατάφερε να δημιουργήσει ευκαιρία. Μωρίτα. Καλή παλιά. Ναι, μα θα εξαπολύσει το σουτ. Ωραία η παλιά. Το τελείωμα όμως, όχι και τόσο. Πάρα πολύ έξυπνος συνδυασμός. Κατάφερε και παρέκαμψε την αντίπαλη άμυνα. Έβγαλε το συμπαίκτη του σε πλεονεκτική θέση, αλλά ήταν κρίμα που αυτός αστόχησε. Θα εκτελεστεί πλάγιο. Εδώ θα επιχειρήσει τη μακρινή παλιά ο goalkeeper. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Μωρίτα. Πολύ αποτελεσματική η προβολή του. Κέρδισε την μπάλα. Εμπολό. Θα πασάρει προς το άκρο. Με τη σωστή κίνηση πάντα βγαίνουν ευκαιρίες. Φίγκο. Είναι εντελώς άστοχο αυτό.
Η Χαρτ έχει μεγάλη ικανότητα σαν επιθέσεις. Δεν πρέπει ποτέ να εφησυχάζεις μας την ομάδα. Υπέροχη πάσα. Είναι μόνος του. Και με αυτό θα γλιτώσουν από άμεσο κίνδυνο. Φίγκο. Φοβερός έλεγχος της μπάλας. Και να η ευκαιρία. Σύστηκε το οριζόντιο δοκάρι. Φόντεν. Είναι φάουλ και ο διαιτητής το καταλογίζει. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Εμπολό. Κοντεύουμε στα μισά του αγώνα και ακόμα δεν έχει μπει γκολ. Έχει γίνει φάουλ. Σωστή είναι η απόφαση. Ο παίκτης δέχτηκε αντικανονικό μαρκάρισμα. Είναι φάουλ, ναι. Μωρίτα. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Μίνγκς. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Είμαστε πλέον στο τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Πολύ δυνατή η μονομαχία. Τελικά, ο πιο πεισματάρης περισχύει. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Και ναι, τον Φίγκο! Και είναι μέσα. Και ναι, ήδη το παιχνίδι έχει πάρει φωτιά. Πάνω στην ώρα το πέτυχαν. Και ο προπονητής τους προφανώς τώρα στο ημίχρονο θα τους πει άλλα από αυτά που σχεδίαζε. Τι να πει βέβαια και ο αντίπαλος προπονητής. Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Ο διαιτητής στέλνει τις δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Οι δύο ομάδες αποσύρονται και φυσικά όλα είναι ανοιχτά στο δεύτερο μέρος. Καθώς το 1-0 μόνο ασφαλές σκορ δεν μπορεί να θεωρηθεί. Κάποιες εντυπώσεις από το πρώτο μέρος. Η Χαρτ τα πάει τέλεια. Αφήνει τον αντίπαλο να έχει την κατοχή και χτυπάμε αντιπιθέσεις. Καθώς προηγείται κιόλας, όλο το άγχος είναι στο αντίπαλο στρατόπεδο. Η Χαρτ θα κλείσει το πρώτο μέρος. Φάουλ που κέρδισε, θα λέγαμε δίκαια. Εδώ ο παίκτης. Έξυπνη η πάσα του. Ένας με έναν. Πολύ καλή προσπάθεια. Γλιτώνει τα χειρότερα. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Το είδε ο διαιτητής. Είναι φάουλ. Και είναι κίτρινη κάρτα. Απόλυτα φυσιολογική απόφαση φαίνεται αυτή. Μίνγκς. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Ευκαιρία ο Φόντεν. Μωρίτα ανοίγει την μπάλα δεξιά. Καλώς τις φάσεις. Και η κίνηση των παικτών εξοχή. Παρότι στο τέλος δεν μπόρεσε, φαίνεται σαν να το απόλαυσε. Άλλωστε κάτι τέτοιες προσπάθειες τις έχει στο αίμα του.
Είναι επικίνδυνος εκεί. Μου φάνηκε φάουλ αυτό. Και ναι, πράγματι το δίνει ο διαιτητής. Και το δοκιμάζει. Το εκτέλεσε με φοβερή δύναμη. Γκρούεφ. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Εμπολό. Θα ψάξει το γκολ. Και σκόραρα. Πλέον αρχίζουν να τους κάνουν οι αντίπαλοι. Θέλει προσοχή εδώ. Απίστευτο χτύπημα. Εκεί που πήγε η μπάλα ήταν σίγουρο γκολ. Αυτή κι αν είναι η ιδανική εκτέλεση. Έστειλε την μπάλα στο γάμα. Είχε φοβερή αίσθηση του χώρου και με ιδανικό timing έκανε τα δύσκολα να φαίνονται εύκολα. Απίθανο γκολ. Τώρα θα πραγματοποιηθούν οι αλλαγές που περιμέναμε. Μάλιστα, έχουν βάλει δύο χωρίς να δεχτούν κανένα. Το 1-0 ήταν αρκετά έθραυστο. Τώρα σίγουρα νιώθει φάουλ. Ναι, το δίνει ο διαιτητής. Ο προπονητής τους είναι πολύ χαρούμενος τώρα. Προφανώς και εφάρμοσαν αυτά που τους είπε στην ανάπαυλα. Δεν γινόταν καλύτερο ξεκίνημα. Η Ίντερ μπορεί να πάρει μια μικρή ανάσα τώρα. Το τάκλιν που έκανε σε εκείνο το σημείο και με περισσότερους αντιπάλους ήταν πολύ ρυψοκίνδυνο, αλλά τελικά δικαιώθηκε. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Υποπίπτησε φάουλ. Του παραχωρεί το φάουλ εδώ. Που έφαγε σε αυτή τη φάση δεν νομίζω να πτωηθεί. Ίσα-ίσα με την πρώτη ευκαιρία θα το ξαναδοκιμάσει. Μωρίτα. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Κέριο το κόψιμό του εδώ. Ξεκινάει η κόντρα. Καλή παλιά. Ευκαιρία να σουτάρει. Έκανε τη μακρινή παλιά, αλλά δεν βρήκε στόχο. Τελικά θα του κάνει το φάουλ εδώ. Ο διαιτητής τελικά υποδεικνύει πως η παράβαση έγινε έξω από τη μεγάλη περιοχή. Επομένως, είναι ελεύθερο πήγμα. Αυτή η φάση μπορεί να είναι ευκαιρία. Οι αντίπαλοι πρέπει με κάποιο τρόπο να τους κρατήσουν μακριά από την περιοχή τους. Ψηλά, out, πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Μωρίτα. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Ο διαιτητής καταλογίζει αμέσως φάουλ.
καλή ιδέα, τα έχει τα τρεξίματα. Αυτή τη φορά είναι σε θέση offside. Μίνγκς. Κατάφερε και την κράτησε. Να και το σουτ τώρα. Άλλο ένα γκολ. Στα τρία γκολ η διαφορά και οι ελπίδες τους εξανεμίζονται πλέον. Η Χαρτ εδώ έκανε πραγματικά έναν υποδειγματικό ευνηδιασμό. Έτσι τιμωρούνται οι απρόσεκτες πάσεις στο κέντρο. Μιλάμε ότι μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, από τότε που έγινε το λάθος, η μπάλα βρισκόταν ήδη στο αντίπαλο πλεκτό. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Ξεχύρι, έτοιμος για το σούτ. Υποδειγματική επέμβαση. Αυτός ο παίκτης μπορεί πραγματικά να σπείρει τον πανικό στα αντίπαλα καρέ. Σε εκείνο το σημείο... Επιχειρεί το σούτ. Και θα τη στείλει προς τα πίσω. Κι άλλο σούτ. Είναι μέσα! Αποδεικνύονται αχόρταγοι και καλά κάνουν. Ο κόσμος πλήρωσε για να δει θέαμα. Πολύ φθηνό γκολ έφαγαν εδώ. Σε πρώτη ανάγνωση μπορεί να φανεί ως τύχη. Αλλά είναι αποτέλεσμα της πίεσης ψηλά που εφάρμοσαν. Συν Αθηνά και χείρα κίνη. Όπως βλέπουμε, επιλέγουν να κάνουν άλλη μία αλλαγή. Δεν αποτελεί έκπληξη αυτή η απόφαση, γιατί πραγματικά ο ποδοσφαιριστής φαινόταν πολύ κουρασμένος. Νομίζω πρόκειται απλά για μια κίνηση φρεσκαρίσματος της ομάδας. Σφύριξε ο διαιτητής. Προφανώς είναι φάουλ αυτό. Η μπάλα είναι εκτός. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Πάει για γκολ. Κεφαλιά. Ναι, μπήκε. Συνεχίζουν να τους κατακρεουργούν. Δεν περίμενα να ανεβάσουν τόσο το δίκτυο του σκορ, Χρήστο, αλλά τους αξίζει. Το μάτς έχει αρχίσει να θυμίζει προπόνηση. Αυτή τη στιγμή αναμφίβολα είναι καλύτερη μέσα στο γήπεδο και πιστεύω πως θα προσπαθήσουν να κάνουν κι άλλη ζημιά στον αντίπαλο. Παραλίγο να μπει και το έκτο. Πολύ καλή προσπάθεια από μακριά. Άξιζε τον κόπο. Η Χαρτς θα εκτελέσει το πρώτο κερδισμένο κόρνερ. Και να η ευκαιρία για την αντεπίθεση. Αυτό είναι πάντα ένα ρίσκο αν δεν προσέξεις. Κουντέ. Και θα τη στείλει προς τα πίσω. Σουτάρει προς το τέρμα. Στα δίχτυα η μπάλα. Με αυτό ολοκληρώνουν την κατεδάφιση του αντιπάλου, αν δεν είχε ήδη συμβεί. Νομίζω πλέον αγγίζουμε τα όρια του εξευτελισμού. Μετά από αυτή την ήττα μπορεί και να τους μείνουν κουσούρια. Τι να πει κανείς τώρα, τους κάνουν ό,τι θέλουν πλέον. Να δούμε μόνο που... Έγινε παράβαση και κέρδισε ένα φάουλ εδώ ο επιτιθέμενος. Ίσως να έχουν περισσότερη τύχη αν προσπαθήσουν να τους πλαγιοκοπήσουν. Στην μπάλα ο Φόντεν. Λέιμπρι. Και ξαφνικά η άμυνα βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Δεν μπόρεσε εδώ να βρει σωστά την μπάλα και έκανε φάουλ, το βλέπουμε.
Κακή επέμβαση εδώ. Κακή. Είναι φάουλ. Και βγάζει την μπάλα στα δεξιά. Δεν καταλαβαίνει από σκληρά μαρκαρίσματα αυτός ο παίκτης. Μπράβο του. Έτσι λοιπόν ολοκληρώνεται ο σημερινός αγώνας. Η Hearts είχε την απόλυτη κυριαρχία στο παιχνίδι, σαν να μην είχε αντίπαλο. Κάθε κατοχή της μπάλας μύριζε και γκολ. Το σημερινό μάτς είναι το ιδανικό παράδειγμα να θυμηθούμε την αξία του να επιτίθεσαι από τον άξονα, όταν βέβαια έχεις και τους κατάλληλους παίκτες. Έτσι και αυτή σήμερα, με τις κούρσες τους από εκεί δημιούργησαν σοβαρά προβλήματα στον αντίπαλο, ο οποίος φυσικά δεν μπόρεσε να τους σταματήσει. Και αυτό είναι το τέλος της αποψινής μετάδοσης. Με μένα, τον Χρήστο Τυρακόπουλο, τον συμπαρουσιαστή μου, τον Γιώργο Θανέλακη. Η Hearts έχει την ευκαιρία να επιτύχει τον πολυπόθητο στόχο ήδη από σήμερα και με τόσα παιχνίδια να απομένουν. Αυτό σίγουρα θα τους απαλλάξει από το άγχος στη συνέχεια. Ωστόσο, μην ξεχνάμε πως και οι αντίπαλοι έχουν φιλοδοξίες, οπότε κάθε άλλο παρά εύκολη θα είναι σήμερα η νίκη για αυτούς. Ένα υπέροχο γήπεδο όπου χαίρεσαι πραγματικά να βλέπεις ποδόσφαιρο. Πήρεται φάουλ σε αυτή τη φάση. Μέση! Έρχεται το σούτ. Θα πάει ψηλά η μπάλα. Ο Μέση σούταρε την μπάλα με μεγάλη αυτοπεποίθηση. Αυτή όμως δεν του έκανε τα χατήρια και τελικά δεν ανησύχησε τους αντιπάλους. Εμπολό. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Θα πασάρει προς το άκρο.
και πάει απευθείας στα χέρια του goalkeeper η μπάλα. Ντανίλο. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Πεδράθα. Και να η κεφαλιά. Όχι, δεν κατάφερε να κάνει κάτι καλό, αν και η σέντρα του ήρθε κουτί. Όμως η προσπάθεια από τα πλάγια αξίζουν συγχαρητήρια στον επιτιθέμενο. Η Μπάγερ Μονάχου θα εκτελέσει το πρώτο κερδισμένο κόρνερ. Ωραία ενέργεια, αλλά δεν αρκεί για να μπει γκολ. Κόρνερ, το δεύτερο στο παιχνίδι. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Και πάλι στάθηκαν άτυχοι εδώ. Πάντως το momentum είναι υπέρ τους τώρα. Θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν. Η Bayern πραγματικά τους έχει σφυροκοπήσει. Έχει γίνει φάουλ. Σωστή είναι η απόφαση. Και να, ήδη έχουμε την πρώτη κίτρινη κάρτα στο μάτς. Μέιμπρι. Πάλμερ. Καλή παλιά. Ντόβπικ είναι ελεύθερος και περιμένει την μπάλα. Με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Σίμονς. Περιμένει πάσα. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Η Χάρτς δεν έχει κάνει ακόμα ούτε σουτ. Ναι, πέρασε η παλιά. Κουντέ, θα διώξει την μπάλα. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Βρίσκεται σε πολύ πλειονέκτημα και προσπαθεί να σουτάρει. Νεϊμάρ. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Αριστοτεχνική προσπάθεια. Θα γεμίσει προς τον άξονα. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Η αντίδραση του goalkeeper ήταν φανταστική. Σήμερα έχει κάτι το ξεχωριστό, έτσι δεν είναι? Πολύ καλή τοποθέτηση. Έδιωξε το κίνδυνο ανακουφίζοντας ταυτόχρονα τους συμπαίκτες του. Τη στέλνει κεφαλιά. Τροφοδοτήθηκε πολύ καλά, αλλά δεν μπόρεσε να κλείσει τη φάση με ιδανικό τρόπο. Ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι να ολοκληρώσεις φάση σαν κι αυτή, όταν δηλαδή η μπάλα έρχεται από πίσω και όχι από το πλάι. Οπότε το αξίζουνε, μπράβο που το δοκίμασε. Όχι, του τυχάει. Θα ψάξει τον γκολ. Γκολ! Πολύ ωραία ενέργεια για την Bayern. Αν θέλουμε να πούμε τα σίκα-σίκα και τη σκάφη-σκάφη, πολύ ωραίο τον γκολ και η όλη ενέργεια εδώ της ομάδας για να το πετύχει. Αλλά τα πάντα για μένα ξεκίνησαν από τη λάθος πάσα εκεί στο κέντρο. Αν δεν είχαν κάνει αυτό το σφάλμα, τώρα δεν θα ήταν με σκυμμένα τα κεφάλια. Και ναι, πλέον έχουμε σκορ. Κατάφεραν με την αξία τους να πάρουν το προβάδισμα. Θα πρέπει τώρα να προσέξουν. Φοβερή απόκρουση από τον Οτσόα. Ω, το πιάσε. Φανταστική ενέργεια. Σώζει την ομάδα του από σίγουρη παραβίαση. Θα εκτελέσουν το τρίτο τους κόρνερ. Σωστά απομακρύνει. Τώρα θα πρέπει κάποιος να βάλει την μπάλα κάτω. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Μακρινή μεταβίβαση. Από εδώ δεν περνάει ούτε κουνούπι. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Νομίζω πως η θέση του συμπαίκτη του ήταν σχεδόν απαγορευτική για κάτι τέτοιο. Με τέτοιου είδους πάσες δεν έχεις αποτέλεσμα. Άσε που εκνευρίζονται και οι συμπαίκτες σου. Νέα κεφαλιά. Βρέθηκαν πολύ κοντά στον γκολ σε αυτή τη φάση. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Α, δεν τη φτάνει αυτό. Το ερώτημα είναι, είσαι ok με το 1-0 και πας για το δεύτερο μέρος? Εντάξει, κανείς δεν θέλει να χάνει, αλλά ίσως δεν αξίζει και το ρίσκο τώρα. Μπορεί να... Οχ, τι έγινε εδώ? Κλωτσάει με δύναμη την μπάλα. Το πέτυχε! Μέσα σε λίγα λεπτά έβαλαν κι άλλο. Απίστευτο. Τρομερό λάθος. Και τιμωρήθηκαν. Μα τι έκανε?
Πραγματικά δεν έχω λόγια. Επαγγελματίας. Είναι οφθαλμοφανής η παράβαση εδώ. Προχωράει Μέση! Είπε όχι! Έξοχος! Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να προσωπήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Έχουμε το τέταρτο κόρνερ. Και επιλέγουν την εκτέλεση με κοντινή πάση. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Μακνάκι το σουτ τώρα. Φοβερή απόκρουση. Μπράβο του. Κατάφερε να πει όχι σε μια πολύ δύσκολη φάση. Η Μπάγερ Μονάχου πήρε το πέμπτο κόρνερ στο παιχνίδι. Η αντίπαλη ομάδα είναι ακόμα στο 0. Θα τροφοδοτήσει τον συμπαίκτη του εκεί δίπλα. Σεντράρει ο Νέιμαρ. Και να η ευκαιρία για την αντεπίθεση. Δεν είναι καθόλου σπάνιο αυτό. Αυτό είναι φάουλ. Θα μπορούσε να έχει πρόβλημα εδώ. Ο διαιτητής του κάνει παρατηρήσεις. Νομίζω ότι χρειάζεται να είναι πιο προσεκτικός με τα τάκλινγκ του. Με Ιμπρί. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Αυτό είναι πλάγιο. Εδώ τους χαρίζει την μπάλα. Βρήκε το κενό χώρο. Σεντράρει ο Πάλνερ. Έκοψε την πάσα. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Κοιτώντας πίσω το πρώτο 45 λεπτό, τι βλέπεις? Εδώ έχει ένα δίλημα. Να συνεχίσεις το ίδιο μοτίβο, ρισκάροντας όμως τα μετόπιστε, ή να υιοθετήσει μια πιο προσεκτική τακτική για να κρατήσει το αποτέλεσμα. Για να δούμε. Το σφύριγμα για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Νομ. Φάουλ που κέρδισε, θα λέγαμε δίκαια, εδώ ο παίκτης. Και την ξανακέρδισαν. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Μέση. Σεντράριο Μέση. Και να η ευκαιρία. Κι άλλο ένα γκολ. Στα τρία γκολ η διαφορά. Και οι ελπίδες τους εξανεμίζονται πλέον. Ό,τι κι αν έκαναν οι αντίπαλοι για να τον σταματήσουν, αυτός το χαβάτο. Όπως βλέπουμε, διαχειρίστηκε πολύ καλά τη φάση ο επιτιθέμενος και βρήκε την καταλληλότερη στιγμή για να σουτάρει. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Μύρι εξαπολύει ένα σουτ. Υπέροχη επέμβαση από τον τερματοφύλακα. Για άλλη μια φορά δείχνει την κλάση του. Η Bayern έχει μεγάλη ικανότητα στις αντεπιθέσεις. Δεν πρέπει ποτέ να εφησυχάζεις μας την ομάδα.
Η Χαρτς έχει την ευκαιρία να επιτύχει τον πολυπόθητο στόχο ήδη από σήμερα και με τόσα παιχνίδια να απομένουν. Αυτό σίγουρα θα τους απαλλάξει από το άγχος στη συνέχεια. Ωστόσο, μην ξεχνάμε πως και οι αντίπαλοι έχουν φιλοδοξίες, οπότε κάθε άλλο παρά εύκολη θα είναι σήμερα η νίκη για αυτούς. Είναι πολύ επιβλητικό το Saitama Stadium, ένα από τα σημαντικότερα ποδοσφαιρικά γήπεδα της Ασίας. Για όσους απομακρύνθηκαν για λίγο από τις θέσεις τους, το μάτς ξεκίνησε. Η ομάδα τους δεν έχει περιθώριο παραπατήματος σε αυτό το μάτς. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Εμπαπέ. Νεϊμάρ με την μπάλα. Δεν μπόρεσε να παρακάμψει τον αντίπαλό του. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Μέιμπρι. Άκομψη η επέμβασή του. Κάνει φάουλ. Κατάφερε να την πάρει. Θα γεμίσει προς τα αντίπαλα καρέ. Σουτάρει προς το τέρμα. Δεν τη βρήκε όπως ήθελε. Μέχρι στιγμής, μόνο μία από τις δύο ομάδες κάνει ακόμα ένα αναγνωριστικό παιχνίδι. Μου αρέσει το επίπεδο της έντασης που βγάζει η ομάδα. Γι' αυτό είναι καλός ο Ιωνός. Φίγκο σημαδεύει προς τα μέσα. De Bruyne τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Δεν μπόρεσε εδώ να βρει σωστά την μπάλα και έκανε φάουλ. Το βλέπουμε. Εμπολό. Καμία από τις δύο πλευρές ακόμα δεν κατάφερε να μετουσιώσει σε γκολ τις προσπάθειες που είχε. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Φίγκο! Σαν να παγώσαν όλοι εδώ για μια στιγμή. Τη στέλνει μακριά για να σένει λίγο η άμυνα του. Φίγκο! Και προσπαθεί να σουτάρει. Μπράβο του! Από το τίποτα κατάφερε να δημιουργήσει ευκαιρία. Γκίλμορ. De Bruyne τώρα. Ο Εμπαπέ με την μπάλα. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Σίμονς. Κριστιάνο Ρονάλντο. Κουντέ. Φάουλ που κέρδισε, θα λέγαμε δίκαια, εδώ ο παίκτης. Φίγκο. Γκερέιρο. Εμπαπέ. De Bruyne. Τελικά θα του κάνει το φάουλ εδώ. Θα μπορούσε να είχε δει κάρτα εδώ. Φαίνεται πως όχι. Ο διαιτητής θα κρατήσει τις κάρτες στην τσέπη του αυτή τη φορά. Όμως δεν πρόκειται να είναι τόσο τυχερός την επόμενη φορά. Μπράβο πραγματικά στο διαιτητή που κάνει ό,τι μπορεί για να μην εξελιχθεί το παιχνίδι σε ροντέο. Φαντάζομαι ότι του λέει τώρα ότι θα τη χαρίσει, αλλά πως την επόμενη θα πάρει σίγουρα κίτρινη. Βρίσκει τον τρόπο να του ξεφύγει. Φάουλ. Ναι, το δίνει ο διαιτητής. Και απομακρύνει την μπάλα. Προφανώς δεν θέλει να ρισκάρει. Θα εκτελεστεί πλάγια. De Bruyne. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα.
Εμπαπέ. Το είδο διαιτητής. Είναι φάουλ. Εμπαπέ. Ο Εμπαπέ δεν μπορούσε να κάνει και πολλά εδώ. Ίσως μια πάσα να ήταν καλύτερη επιλογή. Έχει την μπάλα σε καλό σημείο. Πολύ καλή ενέργεια. Εμπαπέ. Α, δεν τη φτάνει αυτό. De Bruyne. Κέριο το κόψιμό του εδώ. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Του παραχωρεί το φάουλ εδώ. Θα βγάλει μία σέντρα. Και νέα ευκαιρία. Αχ, κρίμα, λίγο ήθελε. Η Χάρτς ετοιμάζεται για το κόρνερ. Είναι το πρώτο του αγώνα. Και ναι, τον βρήκε ο Σουτάρι. Παραλίγο, ήταν θέμα χιλιοστών. Καλή προσπάθεια. Θα ήθελε πολύ να κάνει τον τερματοφύλακα να ανησυχήσει. Για να δούμε αν θα συμβεί κάτι στο μάτς, ώστε να αποκτήσει λίγο παραπάνω ενδιαφέρον. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Εμπολό. Εμπολό! Γκολ για την Χάρτς!